Ο Τσερέψ, ο Ποπάς Παπαθανάης, έτον πολλά μασχαριάνος, άμα και πολλά φτύχολος. Αηλή και βάη σε εκείνον που εκαλάτσευεν την ώραν τη λειτουργίας, ετσάιζεν και εχπάραζεν ατόν. Έναν ημέραν προτού καμπόσα χρόνια, σίτια εδέβαζεν το Ευαγγέλιον στην εκκλησίαν των 15 μαρτύρων η Κιλκιζή, είδεν τη θυμίαν τη Χασίμ και την ευδοξίαν τη Λέπονος να καλατσεύνε και το στόμα να του απάν να μη έρτε. Ο Παπαθανάης είδε νατς και γροτέρεσε νατς. Εκείν ξαντεκινέτερον. Εσείς ίστον που καλατσεύετε. Εξέγγεν έναν άγρεν λαλίαν και είπεν, εγώ δε βάζω, γιόξα ηλάζω.